Στην προηγούμενη συνάντησή μας αναφερθήκαμε στη φαντασία και για το πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος της για να τραβήξουμε το ενδιαφέρον του θεατή. Είπαμε πως ένας ασφαλής τρόπος για να αναπτύξουμε τη φαντασία μας είναι η παρατήρηση. Σήμερα θα αναλύσουμε τι σημαίνει παρατηρώ την καθημερινότητά μου. Παρατηρώ τις καταστάσεις γύρω μου σημαίνει βλέπω, αφουγκράζομαι, αναλύω, εμβαθύνω και εν τέλει δεν προσπερνώ τίποτα, αδιάφορα και μηχανικά. Το μέσο λοιπόν με το οποίο παρατηρούμε και αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο γύρω μας είναι οι 5 μας αισθήσεις. Όραση, ακοή, αφή, γεύση, όσφρηση. Γι' αυτό και έχει πολύ μεγάλη σημασία για την υποκριτική η καθημερινή εξάσκησή τους. Πώς όμως εξασκώ τις αισθήσεις μου? Για να σας είναι πιο εύκολο, θα ήθελα να δοκιμάσετε μαζί μου το εξής. Φέρτε μπροστά σας ένα φλιτζάνι με καφέ. Παρατηρήστε το σχήμα του, το μέγεθός του, το χρώμα του, το υλικό από το οποίο είναι φτιαγμένο. Δοκιμάστε να το φέρετε μπροστά στα χείλη σας, χωρίς όμως να δοκιμάσετε τον καφέ. Παρατηρήστε το βάρος του, τη μυρωδιά του, τη γεύση που αρχίζει σιγά σιγά να επιδρά στα χείλη σας. Τώρα ξεκινήστε να πίνετε. Πώς είναι η θερμοκρασία του? Καυτό, ζεστό, χλιαρό, κρύο? Ποια είναι η γεύση του? Γλυκιά, πικρή, στιφή? Παρατηρήστε το υγρό καθώς κατεβαίνει στον οργανισμό σας. Πώς επιδρά στο σώμα σας. Ξεκινήστε σιγά σιγά να απομακρύνετε την κούπα για να την αφήσετε πάνω στο τραπέζι. Παρατηρήστε τον αγκώνα σας καθώς ξεδιπλώνει κάνοντας την κίνηση. Πώς ανταποκρίνεται ο ώμος σας, ο καρπός σας. Ακούστε το χαρακτηριστικό ήχο που κάνει το φλιτζάνι καθώς το ακουμπάτε πάνω στο τραπέζι. Όπως μπορείτε να καταλάβετε, υπάρχουν πάρα πολλά σημεία εστίασης για να παρατηρήσετε, ανάλογα με το επίπεδο της συγκέντρωσής σας. Η συγκέντρωση είναι η βάση για οτιδήποτε κάνουμε πάνω στη σκηνή, αλλά και στη ζωή. Στην επόμενη συνάντησή μας, εδώ, μέσα από το θεατρικό εργαστήρι, το Θέατρο Πίκολο, θα μιλήσουμε για τη δύναμη της συγκέντρωσης και πώς να την πετυχαίνουμε. Ως τότε, μην ξεχνάτε πως το θέατρο είναι τρόπος ζωής και όχι μόνο τρόπος